Ως γνωστόν, όταν δεν είμαστε καλά, τι κάνουμε? Ή παίρνουμε κανένα χάπι ή παίρνουμε τηλέφωνο τον γιατρό μας. Και επειδή το πολύ γνωστό σύνθημα στον Ηρακλή είναι το «γιατρέ, δεν είμαστε καλά, τελειώσανε τα φάρμακα», και επειδή είδα μια πολύ ωραία φωτογραφία και είχα να τον δω καιρό τον σπουδαίο γιατρό του μπασκετικού Ηρακλή, τον Δημήτρη Παπαδόπουλο, που βρέθηκε πρόσφατα στο περίπτερο του Γυμναστικού Συλλόγου και ήταν και η μπασκετική ομάδα εκεί, παρέα και με το βιβλίο που έχει πολύ Δημήτρη Παπαδόπουλο μέσα, είπαμε να του πούμε μια καλησπέρα του γιατρού. Καλησπέρα γιατρέ, καλησπέρα κύριε Παπαδόπουλο, από την ώρα για μπλε, καλή εβδομάδα. Καλησπέρα, πολύ ωραία εισαγωγή. Μου άρεσε. Εντάξει, είναι γνωστό το σύνθημα. Είναι γνωστό το σύνθημα. σας έχουμε ανάγκη. Πριν χρόνια σας βλέπαμε πιτσιρικάδες στο μπάσκετ, τώρα με άλλη ιδιότητα είστε πάντα χρήσιμος. Είστε πάντα χρήσιμος. Πάντα γιατρός ήμουνα, αλλά τώρα είμαι πραγματικά. Το ξέρω. Και βέβαια το παρατσούκλι ήταν εν ενεργεία, έτσι, για όσους το θυμούνται. Ναι, δεν βγήκε μετά το γιατρός, βγήκε όσο ήσασταν καλαθοσφαιριστής γιατρός. Πέρασαν πολλά χρόνια, χαρήκαμε που σας είδαμε προχθές. Φαντάζομαι το χαρήκατε κι εσείς που ήσασταν έστω και με αυτόν τον τρόπο έτσι λίγο κοντά στην ομάδα. Και εγώ χαίρομαι όταν έρχομαι κοντά στην ομάδα, γιατί πραγματικά ξυπνούμε τρομερές μνήμες από πολύ έντονες στιγμές, είτε χαράς είτε λύπης. Όλα αυτά είναι μέσα στον αθλητισμό και πραγματικά διαμορφώνουν μια εμπειρία η οποία παραμένει εξέχαστη. Και σίγουρα υπάρχει αγάπη για τον Ηρακλή και για τον κόσμο και για την ομάδα και για αυτά που ζήσαμε όλοι μαζί. Και πλέον και χαρά και ανακούφιση που μετά από 8 ολόκληρα χρόνια είναι ξανά στην Α1. Σαφώς, εκεί είναι η θέση που αξίζει και αρμόζει στον Ηρακλή, που έχει μια τόσο πλήσια ιστορία, που αναδείχθηκε μάλιστα και με το βιβλίο του Οικονομίδη, mm-hmm. που έκανε μια τεράστια και πολύ αξιέπαινη προσπάθεια και δουλειά. Αποτυπώθηκε στο βιβλίο αυτό με πολύ αγάπη, έτσι όπως το έκανε, γιατί χρειάζεται πολύ αγάπη για να συλλέξεις τόσα πολλά στοιχεία και να τα αρχιοθετήσεις και να τα δημιουργήσεις ένα βιβλίο, το οποίο βοηθάει τους μη γνωρίζοντες να σεβαστούν ακόμη περισσότερο την ιστορία του Ηρακλή. Πόσες στιγμές αναπολύσατε, σας ήρθαν στο μυαλό ξεφυλίζοντας το βιβλίο, γιατί όπως είπα και πριν έχει πολύ Δημήτρη Παπαδόπουλο μέσα, αλίμονο, τόσα χρόνια. Πόσα από όλα αυτά, βέβαια δεν γίνεται να τα σκεφτείτε όλα μόνο μιας, αλλά σίγουρα πέρασαν διάφορα, έτσι. Ναι, πραγματικά. Είναι μερικές παράγραφοι που όταν τις διαβάζω, μου έρχονται μπροστά οι εικόνες του παιχνιδιού. Πραγματικά, δηλαδή σαν να τους βλέπω τώρα ζωντανά, σαν να μην πέρασε μια μέρα. Στην ομάδα, ή μάλλον με την ομάδα, είστε δεμένος, αυτό το ξέρουμε όλοι, χαίρεστε που είναι ξανά, θα σας βλέπουμε φαντάζομαι και στο γήπεδο. Έχει ξεκινήσει αυτή την προσπάθεια με αρκετές μεταγραφές, με ένα υλικό που δείχνει τα πρώτα δείγματα γραφής, πλέον ξεκινούν και τα μαυροσκούφια, μπαίνει σε διαδικασία και επίσημων υποχρεώσεων, γιατί τέλη του μηνός θα έχουμε την έναρξη του πρωταθλήματος και του κυπέλου. Είστε αισιόδοξος? Τα πρώτα μηνύματα είναι θεωρητικά, θα έλεγα. Βέβαια, έχει πολύ δρόμο ακόμη, δεν ξεκίνησε το πρωτάθλημα. Θέλει πολλή δουλειά και από το τεχνικό επιτελείο και από τους παίκτες, τόσο ώστε αυτή η καινούργια ομάδα, γιατί είναι μια καινούργια ομάδα με πολλούς παίκτες οι οποίοι ήρθανε, να δεθεί και να βγάλει ο καθένας ατομικά τον καλύτερο του εαυτό, αλλά και ομαδικά να βγει η χημεία με τον καλύτερο τρόπο. Αυτό φυσικά είναι δουλειά του προπονητή. Πάντα στον αθλητισμό χρειάζεται και λίγη τύχη, δηλαδή να βοηθήσουν τα πρώτα αποτελέσματα για να δημιουργήσουν μια πιο ευχάριστη και θετική ψυχολογία. Mm-hmm. Τι θα σας άφηνε ευχαριστημένο στο τέλος, ως φίλαθλος, έτσι, ως ένας άνθρωπος που έχει περάσει τόσα χρόνια στον Ηρακλή, τι θα θέλατε να δείτε φέτος από την ομάδα σε αυτή την επιστροφή της? Εγώ θα ήθελα να δω, μετά από τόσα χρόνια απουσίας από την Α1, θα ήθελα να δω μια σοβαρότητα στον τρόπο αντιμετώπισης των κρίσεων που θα έρθουν, γιατί κάθε ομάδα βιώνει κρίσεις, και πόσο μάλλον όταν έρχεσαι μετά από τόσα χρόνια σε μια μεγάλη κατηγορία. Θα ήθελα να δω πάθος από τους παίκτες και ενθουσιασμό, πάθος και από τους φιλάθλους,
ούτως ώστε η ομάδα να μπορέσει να κάνει μερικά βήματα προόδου και να πλασαριστεί, θα έλεγα, για αρχή στους πρώτους 8. Κάθε βέβαια βήμα παραπάνω είναι πρόσδεκτο και θα μας χαροποιήσει. Αλλά νομίζω ότι για πρώτη χρονιά και ακόμα και αυτή και η οκτάδα είναι επιτυχία. Δεν θα έλεγα επιτυχία, δηλαδή, να παραμείνει η ομάδα. Δεν θα έλεγα να παραμείνει μόνο η ομάδα, ας πούμε, αλλά γιατί βλέπουμε ότι και άλλες ομάδες βιώνουν προβλήματα. Θεωρώ ότι είναι ευκαιρία να προσαρμοστούμε στους 8. Και μετά βλέπουμε. Τρώγοντας ανοίγει η όρεξη. Ναι, ναι, ναι. Την Τετάρτη θα σας δούμε στο Ιβανόφιο. Με τον Προμηθέα Πάτρος το παιχνίδι. Είναι για τα Μαυροσκούφια. Εγώ τώρα θα είμαι στο... Τι ώρα είναι το μάτσο αυτή την Τετάρτη? Τώρα είναι, σήμερα είναι στις 8 στη Χανθ. Τώρα σε 10 λεπτά με τον Κολοσσορόδου. Και την Τετάρτη το απόγευμα είναι νομίζω 6-7 απέναντι στον Προμηθέα. Πιθανόν, ναι, αν μου το επιτρέψει η δουλειά, πιθανόν. Έτσι, έχω σίγουρα, επειδή είναι καθημερινή, είναι λίγο πιο δύσκολο. Αλλά έχω προγραμματίσει να βρεθώ στο πρώτο εντός έδρας παιχνίδι του προαθλήματος με τον Άρη, στο Ιβανόφιο. Αυτό εκεί θα είναι σίγουρα. Εκεί θα είναι όλοι, δεδομένο. Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι να σας βλέπουμε συχνά στο Ιβανόφιο, να είστε κοντά στον Ηρακλή, γιατί δεν περισσεύει κανείς, ειδικά άνθρωποι που έχουν φορέσει τη φανέλα και την ιδρώσει και τη ματώσει πάρα πολλά χρόνια. Εγώ ευχαριστώ και πάντα είμαι διαθέσιμος σε οτιδήποτε μου ζητηθεί από επίσημα από τον Ηρακλή και μπορώ να βοηθήσω, ευχαρίστως να βοηθήσω. Να είστε καλά, κύριε Παπαδόπουλε. Έγινε καλό και βράδυ. Και καλό ευχαριστώ, βράδυ. Γεια σας.